σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε 3 μάτς με το φίλο μου στο Rocket League. Γεια σας παιδιά. 2v2 και πάμε. Μας έβαλε απευθείας. Πες μου και εσύ. Θυμάσαι την προηγούμενη φορά. Καρτερούσαμε 5 λεπτά να μας βάλει. Άντε πάμε. Είσαι εσύ στα πλάγια. Α, είσαι πίσω μου τα. Όχι, ναι, όχι. Δεν ξέρω τι να πω, ναι ή όχι. Yes. Μπορεί να μπει. Όταν μπορεί, το ένα την αίκο και να μπει μόνη της. Τον είδες. Δηλαδή από τα... Δες, απ' την περιοχή μας, δες. Ήμουν σίγουρος ότι θα το χάσει ρε φίλε, δες τα. Από τα 16 δευτερόλεπτα. Ναι. Μπράβο ρε φίλε. Εγώ. Όχι. Είμαι μέσα. Βγάλω. Βγήκε καλή. Δεν είδα. Όχι ρε φίλε, δεν τη βρήκα καλά. Δες τώρα που θα βάλουν αυτόν γκολ μόνοι τους τούτοι. Έλα, εσύ. Μπράβο. Έλα, βγάλε. Θα βγει. Θα βγει. Μπράβο. Εν τω μεταξύ, το πρώτο γκολ που έβαλα ήταν και λίγο αστείο με εκείνον τον παίχτη. Ωραίος. Τώρα είναι σειρά. Αου. Μπράβο. Όχι. Κάνω boost εκατοστάρια. Παμ. Αχ. Με κούντισε αυτός. Με πέρασε. Πειράζει. Μπράβο. Αχ. Θα βγει. Θα σου βγάλω εγώ. Δεν βγήκε και καλή. Καθόλου να μου πεις. Καθόλου. Μπράβο. Γκολ. Είναι γκολ. Να πώς το βάλεις. Ωραίο γκολ. Ναι. Έκανα forfeit. Δηλαδή τόσο καλοί είμαστε. Ναι, λες ρε μάνα. Πάμε play again. Το πρώτο μάτς το νικήσαμε. Πάμε για τα άλλα 2. Ακριβώς. Άτε. Μπαίνουμε τώρα. Ωραία πίστα είναι αυτή. Αλήθεια. Με τα δέντρα από πίσω μπροστά. Με τα δέντρα. Λοιπόν, πάω εγώ επειδή είμαι στα πλάγια. Και μπαμ. Ναι ρε φίλε, θα βγει. Βγήκε ήδη. Όχι, δεν βγήκε. Βγάλε εσύ. Όχι. Ήταν πολύ καλό. Δεν μπορούσα να τη σουταρώ τόσο δυνατά. Μπράβο. Ωραίος. Αλλά εκείνη τη φάση δεν μπορούσα να το σουταρώ δυνατά επειδή προσπάθησα να την εύρω με το πισινό του αυτοκινήτου για να πάει προς τα πλάγια. Αλλά δεν πειράζει, βάλαμε τον γκολ. Μπαμ. Όχι. Αυτούς τους βγήκε τι. Δες την τύχη τους ρε φίλε. Δες. Όπα. Μου πέσε η κάμερα.
Δες την τύχη τους. Πηγαίνεις. Μπράβο. Δε τώρα που να ξαφκεί. Με φάση. Μπλοκαράτη. Αου. Εφάμεν το. Αμάν. Τι έκοψα. Όχι. Έλα ρε φίλε. Δεν πρέπει να χάσουμε. Πρέπει να νικήσουμε. Δες τώρα. Έκανε ωραίο αέριαλ ο φίλος. Εντάξει, ήταν ωραίο αέριαλ. Πήγαινε. Να νικήσουμε. Μπαμ. Και γκολ ρε φίλε. Μόλις το είπα μεταξύ. Εντάξει, το σούταρα έτσι δεν έκανα τον double επειδή θα πήγαινε κάτω. Το έκανα έτσι επειδή τον έβλεπα ότι έρχεται και το έκανα έτσι ώστε να πάει πιο ψηλά η μπάλα. Ακριβώς. Έτσι παράγουμε πάντα όταν είναι σε αυτή την περίπτωση. Όχι ρε όχι. Μπαμ. Ωραίος, πολύ καλό. Έλα ρε φίλε, μας το χάλασε αυτός εδώ. Εντάξει, δεν έχω boost, εσύ έχεις. Όχι. Εγώ έχω μόνο 12. Όχι ρε φίλε. Yes. Ωραίος. Πήγαινε. Ή φοβάσαι, το πιάσα. Το πιάσα ρε φίλε. Το πιάσα. Όχι, άκυρο, δεν το πιάσα. Πάμε πίσω. Ωραίος. Μπράβο. Δεν τώρα καραβολή. Συγγνώμη. Εγώ. Μπράβο. Όχι. Φοβάσαι. Βασικά να φοβάσαι. Ναι, φοβάμαι. Μπράβο, έπιασες την εκατοστάρα, πήγαινε. Ωραίος. Βγήκε. Όχι, τρέχα. Εντάξει, μας το βάλαν. Πήγαμε να το βάλουμε και Έλα ρε φίλε. δες. Εντάξει, εγώ πήγα να πάω πίσω, έτσι ώστε να πάω πίσω και να έχω χώρα τη σουτάρα και τους έβγαλα assist. Μπράση. Πάμε. Λοιπόν, πιάνω την εκατοστάρα και πάλι ευκαιρνούν σε επίθεση. Με φάση και εδώ. Όχι ρε φίλε. Ναι, όχι. Ρε, συγγνώμη, έπεφτα από τον ουρανό. Μα έμπαινε. Ναι. Sorry, έπεφτα από τον ουρανό. Αλλά όχι. Έλα, έβγαλα. Ασιστάρα. Γκολ! Και γκολ. Εσύ το έκοψε και την ξανασούταρα. Ναι, το είδα. Ωραίο. Πάει καλά. 3-3. Είμαστε και οι δύο ομάδες πολύ καλές. Έλα. Να το ρε φίλε. Ναι ρε φίλε. Μα. Δες. Έκαμε μπαμ σε όλους και μπαίνει στο γάμα. Πήγαινε εσύ. Πήγαινε. Ναι, μπορεί. Άσυ. Έλα, θα μπει όπως πριν. Όχι. Ρε φίλε, ήμουν τόσο σίγουρος ότι έμπαινε. Όχι. Διώξε. Μπαμ. Όχι ρε φίλε. Δες πόσο κοντά ήμουν. Νόμιζα ότι θα τη σουτάρει πιο αριστερά. Δες. Έλα ρε φίλε. Δεν πειράζει. 4-4. Πήγαινε.
Πήγαινε. Μπράβο. Βγαίνουμε σε επίθεση. Όχι! Ήταν εύκολο γκολ να το βάλω και έρχεται ο άλλος. Μου τη δίνει στα πλάγια. Έλα ρε φίλε. Εντάξει, ήταν 100 από τα 100 το έβαζα. Το είδες, ήμουν μόνος μου ακριβώς με η μπάλα. Εν τω μεταξύ, ναι, αυτό που λες. Έλα ρε φίλε. Όχι, Θα προσπαθήσω να βγάλω. Έβγαλα assist. Κάπως assist. Όχι κάπως. Όχι. Καλό. Δεν πειράζει. Απλά έλα πίσω. Βασικά πήγαινε ξανά μπροστά. Μπήκε κυρίες και κύριοι. Μπήκε. Εν τω μεταξύ, δες καλά. Πήγε να το κόψει. Και βάλε αυτόν γκολ έτσι. Τώρα να δω. Και να κούμπησε. Όχι ρε φίλε μου, πάλι μου πέσε η κάμερα. Παμ! Ναι ρε φίλε, πάλι βγαίνουμε σε επίθεση και μας βγήκε όπως τη θέλαμε, αλλά μας την μπλόκαρε. Όχι, ναι ρε φίλε. Όχι τώρα. Δεν με ξέρετε, δεν σας ξέρω. Παιδιά, δεν με ξέρετε. Δεν πειράζει, πολύ καλό. Είμαστε και οι δύο ομάδες καλές. Μπαμ. Yes. Καλό. Όχι ρε φίλε, την έστειλα πίσω. Μπράβο. Άλλε το να πιάω το... Θα προσπαθήσω. Ναι. Δες τώρα. Το δες. Ναι, πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο γκολ, πολύ ωραίο. Ήταν πολύ ωραίο γκολ. Τα 5, 4, 6, 3, 2, 1, μπαμ. Play again πάτα. Πάτησε. Πάμε ρε φίλε. 2-2. Νομίζω ναι. Ναι. Πάμε για το τρίτο. Για μισό, με έβγαλε. Δεν με βάλε μέσα. Πήγες λόμπι. Ναι, Έρχομαι κι εγώ. δεν με έβγαλε. Εντάξει. Αλλά με έβγαλε από σένα. Δεν πιάσε, θα σου ξαναστείλω. Στείλε μου. Α, είμαστε μαζί. Όχι, δεν είμαστε. Εγώ, εσένα δεν σε βλέπω. Εγώ σε βλέπω. Δεν πειράζει, πήγαινε, δέχτημε. Περίμενε, θα βγω από εσένα και μου έστειλες εσύ τώρα. Ναι. Γιατί δεν μου ήρθε τίποτε. Α, να το μου ήρθε. Accept. Εντάξει. Μια χαρά. Πάντα, έτσι. Τι είναι. Α, τίποτε. Εντάξει. Γιατί δεν με αφήνει 2v2. Δεν σε αφήνει. Α, εσύ είσαι ο leader. Πήγαμε, Αύκα. Εντάξει. Περίμενε. Και σου το XP. Ωραία. Όχι ρε φίλε, μου δώσε μπάλα και μπήκαμε. Τι. Μου δώσε μπάλα όταν μπήκαμε, μου δώσε μπάλα. Τώρα θα τη χάσω την μπάλα.
όχι. Πώς μπορώ... Άνοιξες μπάλα ή... Όχι, δεν την άνοιξα. Μόλις μου την έδωσε, μπήκαμε. Α, δεν θα την χάσεις. Εντάξει. Ενώ μπορεί να την έχανες άμα την άγγιες, δεν ξέρω. Δεν το ξανακάνα. Ούτε εγώ, γι' αυτό σε ρώτησα. Ρε φίλε, πώς το φάγανε αυτό. Όπα. Δες, πόσο εύκολο ήταν. Πε. Νομίζω θα το νικήσουμε με πολύ ευκολία αυτό το μάτι. Έτσι νιώθω. Κι εγώ. Μπορεί να δείξουν άλλον εαυτό τώρα. Μη φοβάσαι. Ήμουν εγώ από πίσω σου. Πάλι καλά. Ωραίος. Όχι. Καθόλου ωραίος. Καθόλου ωραίος. Μια χαρά. Ωραίος. Τώρα ωραίος. Έλα σούτ. Γκολ. Όχι. Όχι. Το φάγαμε. Μη μου πεις ότι έγινε αυτό που νομίζω. Μπορεί. Μη μου πεις ότι έγινε αυτό που νομίζω. Εντάξει, δεν έγινε αυτό που νομίζω, εντάξει. Κατάλαβες τι νόμιζα. Ναι. Θα να έβαζες αυτόν τον γκολ. Ναι. Μα την έδιωνα να έβαζες αυτόν τον γκολ. Όχι. Κάνε άμυνα. Μπορείς. Ωραίος. Ήρθα. Δεν μπαίνει. Αλλά αυτό νομίζω μπαίνει. Άκυρο. Ωραίο. Βγήκε assist. Πού είσαι. Σουτ. Όχι. Όχι. Έλα, ξανά. Γκολ. Πολύ ωραίο. Εν τω μεταξύ δεν σε έκαναν το if. Δες μου. Τώρα. Πάω το if. Αέριαλ. Ωραία. Ωραία. Όπα. Δεν είδα ότι ξεκινήσαμε. Όχι. Ναι. Έλα, πέπω. Ναι. Δες τι του έκανα εκεί. Δες τι του έκανα να δες. Δείτε παιδιά και εμένα μόλις το βάλει τον γκολ, δείτε πως έσπασα το αυτοκίνητο μου. Πηγαίνω. Πολύ καλό. Ωραίος. Πηγαίνω ένα λεπτό να πιάσω boost. Έλα ρε φίλε μου, το πιάσες. Γκολάζω. Δείτε παιδιά τι ωραίο αέρια. Πολύ ωραίο. Ναι. Ωραία. Μπράβο. Έλα, βασίς. Συγγνώμη, έσαζα λίγο την κάμερα επειδή δεν φαινόμασταν. Έλα, έβγαλα. Έλα, γκολάς. Ωραίο γκολ. Πολύ ωραίο γκολ. Γκολ. Πάμε για 10. Πρέπει να πάμε 7 και 10. Εσύ, ωραίος, βγήκε πάλι assist. Όχι, έβγαλε. Αου. Συγγνώμη και γκολ. Νομίζω. Όχι. Και γκολ. Γκολ. Οπα, δες πως πέτασα. Βασικά δεν μπορείς να δεις, μόνο στην κάμερα φάνηκε πως πέτασα μετά τον γκολ. Ουι.
Α, φάνηκε, το είδα. Ναι, φάνηκε λίγο. Εγώ. Όχι. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε. Τι κάνεις? Έκανα forfeit. Ουί. Εντάξει, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Γεια σας. Αντίο. Γεια. Κάντε like και subscribe για επόμενο βίντεο.